πορτοκάλια, εντάξει. Πορτοκάλια τσίνια. Και εσύ χέμο, γιατί εσύ τα πέταξες, εντάξει. Ωραία, κοτόπουλος και χέμος, μαζί. Ακούσε τα πορτοκάλια, ακούστε. Λοιπόν, μάλιστα. Λοιπόν, πορτοκάλια εδώ μέσα στη θάλασσα. Μπολ. Πού, πες το. Πού. Παρλαπλά μέσα στη θάλασσα. Παρθινά. Τα πορτοκάλια κάνουν μπάνιο. Καλησπέρα, είμαι ο Φωτόβλος. Γεια σας. Φιλιζάκια στα παιδιά. Θα σας δω από τη τηλεπράτεια. Καλησπέρα, είμαι τρελός. Μ' αγαπάς. Σε αγαπώ πολύ, αλλά είμαι τρελός. Είμαι τρελός. Γι' αυτό μ' αγαπάς. Καλά μου. Τρελή είμαι. Λοιπόν, καλησπέρα. Με συγχωρείς, κλείσε το βίντεο σου παρακαλώ. Εντάξει. Κλείσω. Πες του χέρα καλή νύχτα. Εντάξει.